Και να ξεκινήσουμε με τον κύριο Διαμαντή. Κύριε Διαμαντή, είστε σύμβουλος πυρασφάλειας και πολιτικής προστασίας. Καταρχήν αυτό το γνωρίζετε, το ξέρετε. Βεβαίως, θα ήθελα να επισημάνω ότι για πρώτη φορά στην Ελλάδα το Μάιο του 2008, το 2009, πραγματοποιήθηκε η πρώτη διεθνή έκθεση πολιτικής προστασίας και υπήρχαν σημαντικές παρουσιάσεις με νέες τεχνολογίες και με νέα πυροσβεστικά υλικά. Ναι, αλλά εδώ ο καλεσμένος μας λέει ότι αυτό υπάρχει από το 2006. Ναι, τώρα αυτό είναι 2009. Έγινε κάτι? Είναι γεγονός ότι έχουν αναπτυχθεί νέες τεχνολογίες και δημιουργούν πρόσθετα στο νερό, είναι υδατοδιαλυτά χημικά, τα οποία αυξάνουν τη θερμοκροτικότητα του ύδατος αφενός και αφετέρου αυξάνουν και την πυροσβεστική του ικανότητα. Μάλιστα. Τέτοια υλικά υπάρχουν. Είναι γεγονός όμως ότι η πυροσβεστική υπηρεσία δεν τα έχει εντάξει ακόμα στον επιχειρησιακό του σχεδιασμό. Περιμένουμε να κάνουν όλα και μετά να αυτή τη στιγμή δεν έχω και προσωπική άποψη, δεν ξέρω μέσα στην πυροσβεστική. Είχαν ξεκινήσει παλιότερα κάποιες προσπάθειες, είχαν ρωτώ επειδή εσείς είστε σύμβουλος πυρασφάλειας. Γι' αυτό ρωτώ. Δηλαδή εσείς δεν το προτείνατε ενδεχομένως ως μια δική σας πρόταση, γνωρίζοντας όλα αυτά τις δυνατότητες που μας δίνει η νέα τεχνολογία? Βεβαίως. Αυτά τα υλικά. Και η απάντηση ποια είναι? Αυτά τα υλικά αυτή τη στιγμή το σημαντικό πρόβλημα που παρουσιάζουν είναι το υψηλό κόστος. Θεωρητικά όμως είναι υψηλό το κόστος. Ασφαλώς. Γιατί όταν μια δουλειά που μπορείς να την κάνεις σε ελάχιστο χρόνο με λίγα κυβικά νερού, αντιλαμβάνεστε ότι έχει ιδιαίτερη σημασία. Λοιπόν, πριν από τις διαφημίσεις, ο κύριος Νίκος Διαμαντής, που είναι σύμβουλος πυρασφάλειας και πολιτικής προστασίας, μας έλεγε ότι εκάστοτε ηγεσίες της πυροσβεστικής δεν μπορούν να εντάξουν στον επιχειρησιακό σχεδιασμό τέτοια υλικά σύγχρονης τεχνολογίας, διότι δεν έχουν αντίληψη τι ακριβώς σημαίνει σύγχρονη τεχνολογία και δεν μπορούν να επικοινωνήσουν αυτό το κομμάτι. Και τώρα εγώ θέλω να ρωτήσω τον κύριο Λιαρίκο, τον υπεύθυνο της ΒΒΕΒ, πρώτα για αυτό το κομμάτι της νέας τεχνολογίας που μας προσφέρεται και που δεν το αξιοποιούμε, και βεβαίως αν έχετε κάνει μια πρώτη καταγραφή, να το πω έτσι, της καταστροφής σε επίπεδο πανίδας στην Αττική αυτές τις 4 μέρες. Ναι. Ας ξεκινήσουμε από το πρώτο, να συνεχίσω από εκεί που το άφησε ο κύριος Διαμαντής. Υπάρχει, να το πω έτσι απλά, μια τεχνοφοβία και μία φοβία απέναντι σε οτιδήποτε είναι πιο επιστημονικό, πιο προχωρημένο μέσα στους κόλπους των υπηρεσιών. Αυτό εμάς δεν μας εκπλήσει που ασχολούμαστε, ίσως κάποιους ανθρώπους που θα ακούνε τους εκπλήσει. Εγώ θα σας πω το πιο απλό. Τα πυροσβεστικά οχήματα δεν διαθέτουν αυτά τα GPS, τα navigators, ξέρετε, που έχει κάθε αυτοκίνητο, τα ταξί έχουν πια μέσα. Και πια τα ποδήλατα, τι μου λέτε τώρα? Τα ποδήλατα έχουν πια, περπατάμε στον δρόμο και τα κρατάμε. 30 ευρώ πια κοστίζουν. Δεν υπάρχει αυτός ο εξοπλισμός μέσα στα οχήματα. Τα οχήματα κινούνται σε περιοχές που πολλές φορές δεν γνωρίζουν, ειδικά όταν μετακινούνται από την επαρχία, και δεν μπορούν να δουν εύκολα πού είναι ένας δρόμος, πού είναι ένας κουρνός, ένα βενζινάδικο να ανεφοδιαστούν, οτιδήποτε. Είναι σφραγισμένες οι πόρτες των υπηρεσιών σε οτιδήποτε είναι καινούριο, όχι μόνο καινούριο των τελευταίων 2 δεκαετιών, ας πούμε, και θα μπορούσε να βοηθήσει το έργο τους. Λήψεις εννοώ επιστημόνων από το 2001. Προς λήψη επιστημόνων τώρα έχει προκηρυχθεί ένας διαγωνισμός και σε εξέλιξη τώρα για επιστήμονες, για 20 επιστήμονες. Τώρα. Και άντε να μπουν αυτοί οι επιστήμονες μέσα και να πείσουν τους εκάστοτε αρχηγούς ότι πρέπει να βάλουν τις νέες τεχνολογίες. Οι γυναίκες μπήκαν στο πυροσβεστικό σώμα από το 1998. Το 1996 μπήκαν οι 2 πρώτες γυναίκες στη σχολή αξιωματικών, το 1998 μπήκαν στη σχολή πυροσβεστών. Γυναικολόγο το πυροσβεστικό σώμα τώρα προκήρυξε διαγωνισμό. Τρελαθήκαμε, μας σηκώθηκαν οι τρίχες. Μπορείτε να επαναλάβετε ένα από αυτά? Βεβαίως, αυτή τη στιγμή το πιο απλό, υπάρχουν συστήματα διαχείρισης στόλου, τα οποία μπορεί να, αν εγκατασταθούν στα πυροσβεστικά οχήματα, να μας δίνουν το πού είναι τα οχήματα, το αν έχουν κάψιμα, το αν έχουν νερό, αν επιχειρούν ή αν δεν επιχειρούν, σε πόση ώρα μπορούν να μεταβούν στο συμβάν με τα δεδομένα τα οποία διαχειρίζονται, συστήματα τα οποία τα έχει μια απλή έβγαση της γειτονιάς που βγάζει οι σερβιτόροι που πατάνε και δυστυχώς από την πυροσβεστική δεν χρησιμοποιούνται. Θα ήθελα να πω ότι αυτά υπάρχουν τα συστήματα. Το 2004 χρησιμοποιηθήκαν στα πλαίσια του Συμφοράη. Τα κινητά επιχειρησιακά κέντρα που έχει η πυροσβεστική έχουν συστήματα μοντελισμού πάνω. Δηλαδή μπορούν να δίνουν. Αυτά τα συστήματα πού είναι τώρα, σε καμιά αποθήκη? Τα κινητά επιχειρησιακά κέντρα είναι ένα στον Πειραιά, ένα στην Πρώτη Μάρκα, ένα στη Θεσσαλονίκη, ένα στην Πάτρα. Έχουν ενεργοποιηθεί και έχουν ενταχθεί στο μηχανισμό του πυροσβεστικού σώματος από το 2007 και δεν τα χρησιμοποιεί κανένας.